Μια που έχει ιστορικά δάνεια, όχι μόνο από την Παλιά Διαθήκη και την Καινή, αλλά και από την ιστορία, τη μυθολογία και την αρχαιολογία, που παραπέμπουν σε μια φιλοσοφική συσκευόμενη ποιήση μέσα στα πλαίσια της ελληνοχριστιανικής παράδοσης. Ο προβληματισμός της εξάλλου είναι βαθύτερα ηθικός και αφορά το δέον γενέσθεν, η σκέψη της πυκνή και το ύφος της εξομολογητικό και απολογητικό. Γεγονός είναι ότι παρά το ευρύτερο θεωρητικό πεδίο μέσα στο οποίο κινείται η ποιήτρια, ο προβληματισμός της παραμένει κλειστός και κάπως γενικός, αόριστος και δύσκολα προσπελάσιμος, μια που οι αναφορές της σε γεγονότα, καταστάσεις ή πρόσωπα είναι ελάχιστες. Ίσως αυτό θα πρέπει να είναι ένας από τους επόμενους στόχους της, η διεύρυνση δηλαδή και η κάποια συγκεκριμενοποίηση του οράματος, που είναι υπαρκτότατο, μια που η δεξιοτεχνία σε συνδυασμό με το πολύ καλό γλωσσολογικό υπόβαθρο είναι δεδομένα και απόλυτα ικανοποιητικά. Όπως και αν είναι, με τη μαρτυρία ενός μόνο βιβλίου και με τον περιορισμένο χρόνο που διαθέτουμε απόψε, περιορίζομαι να επισημάνω ότι η Ελένη Τσάρτζου με την ποιητική γραφή της σημειώνει μια νέα ενδιαφέρουσα παρουσία στην ελληνική ποιήση. Παρακαλώ την Ελένη Τσάρτζου να έρθει να διαβάσει το πρόγραμμα της. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσίαση της, η οποία ήταν ιδιαίτερα ευχαριστή για μένα, κυρία Ελένη. Θα προσπαθήσω να σας κουράσω ιδιαίτερα, γιατί θα σας πω δύο σύντομα πράγματα, τα οποία βέβαια δεν είναι τα πιο αντιπροσωπευτικά, αλλά είναι κατάλληλα την περίσταση. Το πρώτο ονομάζεται «Πόρτα». Γυροσκοπικά, σε χώρο 7 σφράγιστο, περιφέρω κορδισμένα γέρικες πατημασιές χρονοασκόπου διάσπαρτες. Η πόρτα φράζει αδιάφορη, σπιδοβολής ανταλλαγή διαλυτική στον πάγο. Μάταιη και εκπομπή βράχερων κυμάτων, καλύτερα μολυμένια στην ψυχή. Ακτίνα δεν διατρέχει το κενό. Το φως απρόσφορο μέσω συνδιαλλαγής. Στη δίκη της συνείδησης η απόρριψη. Τα προαιώνια σήματα νεκρώθηκαν. Μετά μακρόχρονη περίσκεψη, απόφαση έβγαλε ο κριτής. Σπάστε την πόρτα με τα ίδια σας τα χέρια. Το δεύτερο ποίημα λέγεται «Μονοδία». Της μοναξιάς μας η οδή, ψήθυρο ανάκρουσμα στα πέρατο διάστημα. Διάτριτο κάστρο, περίβολος διάφανος, μα οι πύλες κλειστές. Κι ούτε ο έρωτας βαστάει το κλειδί. Στο ναό μας το άδειτο η φλόγα κρεμόσπιστη και η αυγή μας φυγάδας. Μόνο το ήλιο μας η έκρηξη μένει. Κάθε σκέψη κομμένη στα δυο, κάθε χέρι δοσμένο σε δυο. Το μισό να έχει ελεύθερη ανάσα, στο πλησίον το άλλο συνδεμένο. Και στις μοίρας το πρόσταγμα η ένωση. Δύο κόσμων η εξόριστη γόνη. Της λάσπης ο ένας, του χάους ο άλλος. Τρογλωδίτες και αγγέλοι γυρνάμε. Μια συνείδηση μόνο γνωρίζουμε. Της φυλιάς της αυρός μας και ο φύλακας δαίμονας. Το παιχνίδι στημένο προαιώνων. Μελετάμε του ρόδου τα πέταλα. Το λουλούδι ποτέ δεν γεννάμε. Και στους κήπους μας δεν ζευγαρώνουμε δίχως ξύπνημα τοπίου της τέφρας. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσω τη Μαρία Σταμάτη, την Κασιανή Ανίτα Τσουβέλη και τη Ρένα Ρινιώτα. Μαρία Σταμάτη. Μέσα από την περσή εικόνα της καθημερινότητας, μια μεστή ποιητική πινελιά ξεφεύγει και με εικόνες, λέξεις, πλάθη συνερμικές αποκαλύψεις ενός εαυτού κατ' επέκταση μιας παγκοσμιότητας αποζητά αιτίες, παραδοχές, αποδείξεις. Έχει ύφος ποιητικό ανάλογο που ταιριάζει στην εποχή μας. Κοιτάζει βαθιά στα τρίσβαθα της ύπαρξης και καλπάζει άρτη καθάριο της ποίησης, διαχρονική, πιστεύω, από καταβολής ανθρώπου,
διαπερνά το σήμερα και συγχρονίζεται με το μέλλον. Στο βιβλίο της Μαρίας Σταμάτη «Νυχτωδία» συναντά κανείς μια μεγάλη ποίηση χωρίς υπερβολή, γιατί φαίνεται ότι η ποίτρια λειτουργεί πλέον απελευθερωμένη από φωτεινές επιγραφές, μεγάλες λέξεις, ηχηρά επίθετα και καταπιάνεται με τον βαθύτερο εσωτερικό κόσμο, αυτόν που επιφέρει όλες τις αρνήσεις και όλες τις καταφάσεις τριγύρω και μέσα μας. Η ποίησή της είναι ένα ταξίδι μες στους λαβυρίνθους του ανθρώπινου νου που βοηθά να αποκτήσουμε προσβάσεις στο σκοτεινό αυτό τούνελ που λέγεται συνείδηση. Λανσάρει τα νοήματά της με εκφράσεις απλούστατες, χωρίς βερμπαλισμούς και με απόλυτη σαφήνεια μας οδηγεί στην περιπέτεια του εγώ μας, που ξεκινά από καταβολής μας και ουσιαστικά η περιπέτεια αυτή, η νυχτωδία της ύπαρξης, δεν είναι σε καμιά περίπτωση μοναχά δική μας, αλλά είναι ολόκληρο το γίγνεσθε του καθενός μας. Η Μαρία Σταμάτη είναι επίσης μια υπέροχη ζωγράφος, είναι μέλος της Εθνικής Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών και έχει εκδώσει τις συλλογές «Όταν γεννηθήκαμε» είχε έναν ουρανό με 2 φεγγάρια, «Σιωπής πέρασμα», «Νυχτωδία» και 12 γυναίκες. Παρακαλώ την ποιήτρια Μαρία Σταμάτη στο βήμα. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα ποίημα από τις 12 γυναίκες. Ο τίτλος είναι «Η σιωπή». Ελπίζω να μην σας κουράσει, γιατί είναι λίγο εκτενές. Ζωγράφιζε βότσαλα, σκόρπισαν δάκρυα τα μπλε κι άνεμοι βόρειοι έβαλαν σύνορα. Σαν έγινε η μνήμη αναπνοή, γεννήθηκε θάλασσα. Να είναι τραπέτες τα κύματα, δώρα, ψευδαισθήσεις, ταξίματα. Τι να έχουν να κρύψουν τα μάτια σας ουρκώνει. Στο σύμπαν αγκαλιάσματα στέλνουν κανόνες σημάτης και σε ζωγράφους αγωνίες. Όσοι με φόβο πορεύονται, ξωτικό πενεύουν στο μαμά της. Το χίλια ξεχνάει τις νύχτες, ήχους παράφορους ξέχει, εξαρνίζοντας χώρους και νέων θεών καθεστώτα σε χρόνου δόγματα εμποτίζουν απεριόριστο λόγο. Κορμί αγκυροβόλια πειρατικά, λες και τα χέρια μπορούν να αγκαλιάσουν ανάποδα. Μονοπάτι ξερό, επιχρήσματα δισταγμού, τα βήματα προσφορά, αντάμωμα, διάφανο κοίταγμα. Μ' αρχαίες τεχνικές έσβηνα αιώνες από το νου μου και έγιναν τώρα οι σκόνες πετάγματα. Ή μήπως το κορμί μας φτιάχνεται με ό,τι κοπιάζοντας ξεχνάμε. Έτσι μεγαλώνουν τα παιδιά, αποθώντας όνειρα. Γλώσσες πολλές έχουν τη θάλασσα, άλλα λόγια. Χαμόγελα στα πρωινά χαρισμένα, όταν οι γλάροι έσπαιρναν νησιά. Αισθήσεις, φράγματα. Όταν η οργή μικρόψυχα στερεί, η έμπνευση λούζεται σε ξένο από το γυάλι. Αποσχηματισμένη επικοινωνία. Δεν καταλάβαμε, νιώσαμε. Και η επαφή παγίδευσε εμπειρμούς. Όταν η αποδοχή παρακαλάει, στερεύουν από τη ρίζα τα ποτάμια. Στίγματα σε μαύρο φόντο τα λόγια, που σε κήπους σιωπής δεν ανθίζουν. Χτύπη, θόρυβοι, αναφιλητά των πυθών. Σκέψεις ενήλικες που πλανεύει ο άνεμος, τετρακτήρια η επιστροφή τους. Άνοιγμα, αφαίρεση, αίσθηση, αρμονία. Ανοίγει όστρακα ο ήλιος, να δείχνει γράφοντας ζωής φιλόσοφης αχρηστία. Και όταν τα νυχτικά γέμισαν από τα παιδικά κορμιά μας, αντίχησε επίκληση γιορταστική, πάνω από άτεχνη πραγματικότητα. Ταξίδια στα κύματα, τραγούδια προφητικά, σταμάτησαν να ζητάω προφητείες. Φαινοτιάς, ανάσανε σύννεφα. Ίσως διεκδικούσε ύπαρξη, ίσως έχασα τη δική μου. Σε κόσμο παράλληλων όνειρα, η έσχατη ενότητα που σάρκωσε την ψυχή της. Στα βάθη των δρόμων άναψε φώτα. Δεν είναι 7η μέρα, έγινε κύκλος ανέσπερης προσμονής. Παλμός γλυκός, άνοιξαν πέλαγα. Ίσχυοι διάχυτοι ανοίγουν τα χέρια μας, όταν η σιωπή σχεδιάζει τοπία για μας.
Κασιανή Ανίτα Κουτσουβέλη. Η στιγμή ανθρώπινη ματαιοδοξία, ταγός στις τολερές συνειδήσεις του κατεστημένου, υπερυψούνται και ύπταται πάνω από την ύπαρξη απειλητική, καραδοκώντας να εισχωρήσει σε κάθε υγιή συνείδηση και να τη μοιάνει. Οι φρουροί όμως του ονείρου, οι ποιητές, έχουν άμυνες. Άμυνες έχει και η Κασιανή Ανίτα Κουτσουβέλη. Οι άμυνες στους στίχους της ξεκινούν με ψιθύρους. Οι ψίθυροι γίνονται φωνές που ξεκινούνται πηγαίες, ατόφιες και καθάριες, σε ένα λόγο λαγαρό και μιλούν για εποχές που οι περισσότεροι δεν ευόδωσε η μοίρα να αισθανθούν. Λέει κάπου, ο δορυφόρος της γης κρέμασε τις ασημένιες πλεξούδες του, τις χρυσοπεταλούδες της θλίψης και της μοναξιάς. Παρακάτω, η στεναγμή της μάνας γης διαπερνούν τα κάγκελα της φυλακής του. Ανησυχία, θλίψη, ευαισθησία ανίποτη, που πριν πληγωθεί βαθύτατα από τα κακό κείμενα, χαράζουν. Έχει το θάρρος μέσα από μια κίνηση, μέσα από μια ποίηση κοινωνική, ανθρώπινη, σημερινή, να φοροτοφωνάζει. Η Κασιανή Ανίτα Κουτσουβέλη δεν απέχει από την επιθυμία, από την νοσταλγία, αντιθέτως. Οι πληγές του κόσμου την κάνουν να είναι πιο νοσταλγική, την κάνουν να υπερβαίνει τη λεπτή φύση της και να ζητώντας την έκφραση μέσα από στάλες βροχής και χρυσαφένια φυλλώματα, να στέκεται στέρεα στα σουβλεά της τακούνια, αυτά που έβγαζε για να μην πονέσει τη χλόη και να πετάξει στα σόψικα του κάθε κοινωνικού δυνάστη μηνύματα ανάλογα. Παίρνει το δάκρυ της μάνας, της ζητιάνας, του παιδιού των φαναριών, του ναρκωμανή, του θύματος ενός πολέμου, του κάθε αναξιοπαθούντα. Τεντώνει το δίχτυ του λεπτού της χεριού, σηκώνεται στις μύτες των ποδιών και ενώνει το δάκρυ τους με το δάκρυ του ουρανού. Και ο ουρανός να γεμίζει χελιδόνια. Άραγε, τα βλέπει κανείς? Άραγε, την ακούει κανείς? Η ποιήτρια Κασιανή Ανίτα Κουτσουβέλη έχει εκδώσει τις συλλογές «Κόσμος», «Απολυθώματα», «Έχω δικαίωμα», «Ψωμί και λίγη ελπίδα» και «Άγγελοι πίσω από τα κάγκελα». Είναι μέλος της Εθνικής Εταιρείας των Ελλήνων Λογοτεχνών και έχει πλούσιο βιογραφικό και στον κινηματογράφο αλλά και στο τραγούδι. Παρακαλώ την ποιήτρια Κασιανή Ανίτα Κουτσουβέλη. Θα σας διαβάσω το ποίημα «Άγγελοι πίσω από τα κάγκελα», που είναι και ο τίτλος του τελευταίου μου βιβλίου. Όταν κοιμάται το κράτος του Διός, ανάμεσα στους ήρεμους πολίτες, οι τείχοι του κολαστήριου στενάζουν. Είναι κοντά μας ο κόσμος του σκότους. Αναπνέουμε την ανάσα του κόσμου της φυλακής. Πίσω από αυτά τα κάγκελα, άγγελοι με σπασμένα τα φτερά, ανεβαίνουν το δικό τους Γολγοθά, δίχως κανένας από εμάς το χέρι να τους δώσει. Παιχνίδια δεν υπάρχουν στο ανήλικο κελί. Η τρυφερή ψυχή τους ονειρεύεται το αστέρι να ανατείλει. Πίσω από τα σίδερα τα βρέφη μεγαλώνουν, στήσει βαριά η απορία, τα μάτια βουρκώνουν. Μάνα, τι έντυπο έχεις κάνει? Εμένα δεν με σκέφτηκες όταν κακό πήγες να κάνεις. Η μάνα δεν απάντησε. Κουράστηκε η καρδιά της. Φίλησε το μωρό. Τα δάκρυα μου κατάπιαν ήδη και έσβησε με το γλυκύτερο χαμογελό της. Άλλο ένα ποίημα της Ανίτας Κουτσουβέλη που διαβάζω εγώ. Κυρία, ένα κατοστάρικο για το καλό μου δώσε, για την άσπρη σκόνη, λίγο ακόμη και για απόψε. Ναι, η κοινωνία θα πει για άλλη μια φορά, πάει κι αυτός χαμένος. Η μελοθάνατη ανάμεσά μας, τρυπημένη από βελόνες, με τη ματιά σβηστή, σαν το κερί στο έρημο κλείσει, θύματα του κατεστημένου. Κυρία, λίγη στοργή,
Η θηλιά έχει περάσει στο λαιμό μου. Ένα κατοστάρικο. Μόνο για απόψε. Ρένα Ρινιώτη. Πίτρια Ρένα Ρινιώτη, κοσμεί εδώ και καιρό την εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών, αλλά και ολάκερο το λογοτεχνικό στερέωμα, με τους ευαίσθητους, λυρικότατους στίχους της τις περισσότερες φορές, που μέσα όμως από αυτόν τον λυρισμό και έντονο συναισθηματισμό, στο βιβλίο της «Η κυρά των άστρων» βλέπουμε να διαδραματίζεται μια ολόκληρη κοσμογονία. Ένας κόσμος απαξ αρχής ψηλαφισμένος, με τις κληρονομιές των περασμένων γενεών να αγναντεύουν στα τώρα και να καλπάζουν αγέροχες ως και στα βάθη της απεραντοσύνης. Ένα όραμα, μια όαση ξεκινά και απλώνεται μπρος τα μάτια, μπρος στην ψυχή του αποδέκτη, που γίνεται μάρτυρας μιας θεατροποιημένης ποίησης, που κυλά γάργαρη σαν το νερό της πηγής και αναδεύει καθρέφτες και φλέβες, διηλίζει το φως και αποκαλύπτει τη λύτρωση της απεραντοσύνης μέσα από ένα λόγο που κατά βάθος είναι ανίκοτος και μοναχά βαθιά στις συνειδήσεις κατοικεί. Η κυρά των άστρων, λέει η Ρένα, αναδύεται από το μαγικό βυθό της ύπαρξης, εκεί όπου το εξόριστο σκοτάδι αναπλάθεται σε αήρωο φως, ερμηνεύοντας την αγάπη. Κι αλλού μας λέει, είμαι το μικρό αερικό του δάσους, ο πικρός στεναγμός των ανέμων, των έρωτων το πρώτο αίμα, το φλεγόμενο δέντρο των πόθων, ο σπαραγμός της ματαιότητας. Είμαι η γυναίκα. Η κυρά των άστρων, η γυναίκα, η Ρένα Ρινιώτη, μέσα από την έντονη θηλυκιά ποίηση της, γεννά διαρκώς το αύριο, γεννά τη ζωή, γεννά την ελπίδα, και αυτός είναι ο κύριος ρόλος της σε καιρούς χαλεπούς, να είναι η πύρινη φλέβα του ονείρου και το αστέρι των στερνών οριζόντων. Έχει εκδώσει τη νυχτερινή ομολογία των ανέμων και της θύελλας, ορφυρός αιώνας, εξόριστο φως, η κυρά των άστρων, ξεριζωμή και η μέθη των μύθων. Ετοιμάζεται. Παρακαλώ τη Ρένα Ρινιώτη. Ευχαριστώ από καρδιάς τον Σικελάρη για τα πολύ καλά του λόγια. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους τους φίλους ποιητές που βρίσκονται απόψε εδώ δύναμη και δημιουργία, γιατί τα χρόνια που ζούμε είναι δύσκολα και η υποκρισία περισσεύει. Νομίζω πως η ποίηση είναι ακριβώς η αντίπεραγωγή ο άλλος δρόμος. Θα σας διαβάσω δύο ποίηματα. Το ένα το έχω γράψει πριν 5 χρόνια, και στο βιβλίο με εξόριστο φως. Το άλλο είναι μια ανέκδοτο και βρίσκεται στο βιβλίο που θα εκδοθεί το Σεπτέμβρη στη Μέθη των Μύθων. Η αθωότητά μου δοκιμάζεται σε έναν κατάφωτο σταυρό. Ανοίγοντας τα μάτια μου στη μέρα, πρωταντήρησα δύο θεόρατα πουλιά. Το ένα με τη λιχτάρι το γρυζόχρωμο δυσμικό φως, το άλλο με σάρπα ολόλευκη το φέκος σταυγινό. Τα μάτια μου θαμπόθηκαν να μάθηκαν στη λάψη, και τα πουλιά κελάγησαν αρθρώνοντας το λόγο. Το μαυροπούλι έτραξε με τη στρική φωνή του. Καλώς μας όρισες λοιπόν μέσα στον ψεύτη κόσμο. Είναι καλά, κοινόμορφα για όσους μπορούν να ζήσουν ως δυνατοί σαν άρχοντες, σε όλα ευνοημένοι. Αν το θελήσεις, έτοιμες φτερούγες σου έχω φτιάξει για να πετάς ανάμεσα και πάντα να είσαι πρώτος, μες στους πολλούς ξεχωριστός στα πλούτη και στις χάρες. Το τίμημα, η ψυχούλα σου. Έλα κοντά, μικρό μου. Άκουσα και ένιωσα βαθιά το πρώτο μου μαχαίρι, με μουσική γλυκολαλιά σαν φλάουτο θλιμμένο, αντέχισε το δεύτερο πουλί την πρόσκλησή του. Ήρθες. Φτερούγες σου άπλωσα και αν θέλεις φόρεσέ της. Στους ώμους ξερώναγε τον πόνο και το δάκρυ. Θα πορευτείς μοναχικά, σε δρόμο καθιασμένο, και θα είναι το έργο σου βαρύ μέχρι να βγεις αγράντια, κι που φωτίζει το όνειρο και γνέφει την αγάπη, κι είναι ομορφιά ο κίνδυνος και το φιλί, σαν λόδο. Έγνεψα και αποδέχτηκα την πρώτη την κεριά του. Χρόνους πολλούς πορεύομαι μετρώντας τα σημάδια και αναρωτιέμαι διαρκώς η απόκριση σωπαίνει. Στην πύλη μας δορίζονται μετατρεγμός και χάρη, διακρίνοντας τους ισχυρούς από τους αδικημένους, ή μήπως η απόγνωση οράματα γεννάει.
μες στο χέρσο της σκέψης. Το τάισα με ελπίδες και οράματα. Εκείνο αχόρταγο χρηνίδρυζε στη φωτιά, άλλοτε στην ορμή της εφηβείας, κάποτε στη σοφία της ορίμανσης. Είχα ένα ολόλευκο και ατίθασο άλογο, όχι για να διασχίσω με βιάση τον κόσμο, αλλά για να καλπάσω μες στο όνειρο. Το πόδιζα με ανεξαρτησία και με αίσθημα. Εκείνο αξεδίψαστο κάλπασε στο φως, άλλοτε στον πόθον της πεθυμιές, κάποτε στην ολοκλήρωση της αυταπάρνησης. Είχα ένα ολόλευκο και ατίθασο άλογο, όχι για τις ειρήνες της μάχης, αλλά για τις ειρήνες της ξαστεριά. Το του φέλησαν μπρος στα μάτια μου προτού φέξει η αυγή στα 30. Το του φέλησαν οι παράφρονες κρυφά μες στο στήθος μου νύχτα. Το του φέλησαν στην Κύπρο, στο Σεράγεβο, στη Σομαλία, στο Μπουρούντι, στο Ζαΐρ, στη Ρουάντα, στην Παλαιστίνη, στο Κουρδιστάν, στη Χιλή, στη Βαγδάτη, στην Νιγηρία, στην Καμπότζη, στην Αρμενία, στο Κονγκό, στη Σρι Λάγκα. Ευχαριστώ. Στη συνέχεια, ο ποιητής Χρήστος Λαδουράκης παρουσιάζει τους ποιητές Νίκο Δανιήλ, Θεοχάρη Παπαδόπουλο και Νίκο Πηγατιώτη. Καλησπέρα. Ο ποιητής Νίκος Δανιήλ γεννήθηκε στην Αθήνα το 1962, τελείωσε το Βαρβάκιο και σπούδασε πολιτικές επιστήμες στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι μέλος του Συλλόγου Αποφύτων Βαρβακίου και του Συλλόγου Ευρωπαϊκή Έκταση. Σήμερα εργάζεται σε μεγάλη ιδιωτική εταιρεία. Η πρώτη του ποιητική συλλογή με τον τίτλο «Τα ποίηματα των Αγγέλων» κυκλοφόρησε το 1995 σε εκδόσεις Σύρμων, όπως και η δεύτερη ποιητική του συλλογή «Γενεολογία Ομήρων» το 1997. Ο Νίκος Δανιήλ είναι πέρα για πέρα ένας σύγχρονος ποιητής, καθώς οι εικόνες του ποιημάτων αναφέρονται στο παρελθόν, είναι πάντα όμως προσαρμοσμένες στο σήμερα. Καυστικός, ανήσυχος, αναζητά εκείνο το φως που θα τον βοηθήσει να ξεδιαλύνει τα νεφελώματα και να διακρίνει το μονοπάτι του μέλλοντος μας. Όταν τα πράγματα σκληραίνουν, καταφεύγει σε αυτά που όλους μας σώζουν από την τρέλα, δηλαδή στα μικρά και ταπεινά, που από καταβολής κόσμου μας κάνουν ανθρώπους και ανθρώπινους. Σήμερα η θέση των ποιητών είναι πολύ δύσκολη. Και όταν λέω δύσκολη, δεν αναφέρομαι στην οικονομική έκδοση μιας ποιητικής συλλογής, αλλά στην καθεαυτή ποιητική τους ύπαρξη, καθώς οι περισσότεροι από αυτούς από όλους μας ανήκουν στους ανθρώπους της σκληρής παραγωγής. Και αυτό είναι ένα γεγονός που για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε την ποιητική μας ψυχή ανέπαφη, συχνά δεν το καταφέρνουμε. Έτσι, χωρίζουμε τη ζωή μας σε μικρά στεγανά διαμερίσματα και στα μέσα δώματα προσπαθούμε να διαφυλάξουμε την ποιητική μας ύπαρξη. Πιστεύω πως ο ποιητής Νίκος Δανιήλ είναι ένας από αυτούς. Ευχαριστώ. Γενεολογία. Πάει καιρός που η αστραπή έσκησε τον ουρανό. Πάει καιρός που ο κεραυνός διέτρεξε τα σύμπαντα. Πάει καιρός που η λάμψη φεκοβόλησε την έναρξη των αιώνων και ο έρωτας ορμήνεψε την απαρχή της ολοκλήρωσης. Φως στις παρυφές του ορίζοντα και άνθη στις καρδιές των κοριτσιών. Ερυχθώνει στα στρέμματα της Αττικής και κήπη της Εδέμ στη Μεσοποταμία. Βασιλιάδες στις παιδιάδες της Ασίας, υπότες στα κέλτικα νησιά, ιερείς στη σκιά της Φύγας. Ώσπου το φως να προχωρά σε νέα και νέα χρόνια, ομού με οσίους και προφήτες, με λεγεώνες και αυτοκρατορικούς στρατούς, με ζεύγη συζύγων και γεννήματα, με πολιτείες κρατεές, λουσμένες του μεγαλείου τη κλειδί, με νέες φυλές, με νέες ψυχές, με νέα μέτρα. Λινοί σεισμοί, καταποντισμοί, περήφανα βουνάκια φρισμένες θάλασσες, ήρεμα ποτάμια και κελαϊδίσματα πουλιών, αναμνήσεις, όνειρα, αγωνίες, φαντάσματα και οράματα, ψυχανεμίσματα και εγκαλιάσματα. Και ακίνητος χρόνος, και ακίνητοι άνθρωποι, και το φως να προχωρά, και έλαχε σε εμάς να προλογίσουμε την αυγή του νέου αιώνα.
Ο Θεοχάρης Παπαδόπουλος γεννήθηκε στον Πειραιά το 1978 και γράφει ποίηματα από 7 ετών. Είναι γιος του γνωστού ποιητή Αελώνη Παπαδόπουλου και ίσως έτσι εξηγείται και η ποιητική του καταγωγή. Έχει κάνει πολλές δημοσιεύσεις σε λογοτεχνικά περιοδικά και εφημερίδες. Η πρώτη του ποιητική συλλογή, Τα Παράτερα, κυκλοφόρησε το 1997 και περιέχει ποίηματα που παρουσιάζουν ανάγλυφα όλες τις ανησυχίες ενός έφηβου με τη γνωστή παρθενογέννηση και επίσης γλυκιά και ρομαντική αφέλεια. Σε καμία περίπτωση η λέξη αφέλεια δεν πρέπει να γίνει ενοχλητική ή προσβλητική. Γιατί όσο μεγάλο ταλέντο και αν είναι ένας νεαρός ποιητής, πρέπει πάντα να μπορεί να εκφράσει την εφηβεία του. Και ο Θεοχάρης Παπαδόπουλος δεν είναι απλός νέος, είναι πάρα πολύ νέος. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε εμείς οι μεγαλύτεροι και κυρίως εγώ που έχω τα διπλά των χρόνια, είναι να τον ενθαρρύνουμε και να μπορέσει να συνεχίσει. Θεοχάρη Παπαδόπουλε, σου εύχομαι ολόψυχα να κάνεις την ποίηση το ταξίδι του Οδυσσέα. Σας ευχαριστώ. Σε φίλο ποιητή, φίλε, την ονειρεύομαι την πόλη που ήθελες να ζήσεις. Ταξίδεψα με της ελπίδας στα φτερά. Κι είδα τους νέους με χέρια ολόγυμνα χωρίς τις τρύπες του θανάτου. Τους άντρες με χέρια στιβαρά να χτίζουν την ειρήνη. Τις γυναίκες να ερωτεύονται τη φύση. Είδα μαζί, πιασμένους σε χορό, τον Τούρκο με τον Έλληνα, τον Λευκό με τον Εύρο. Είδα τους δρόμους που ήταν μεγάλοι για να χωράει αγάπη να περάσει. Φίλε, την ονειρεύομαι την πόλη που ήθελα κι εγώ να ζήσω. Γι' αυτό, σαν θα βρεθείς μονάχος, βάλε στους τοίχους σου φωτιά απ' της καρδιάς τη λάβα κι άφησε τα φτερά του νου να μας απογειώσουν και να παρακαλάς να μην ξυπνήσουνε και το όνειρο τελειώσει την αυγή. Ποιητές, πέρασε εκείνος ο καιρός και φύγανε τα χρόνια που ζούσαμε με τη χαρά και με έρωτες αγνούς. Τη λύπη δεν γνωρίζαμε, μήτε την καταφρόνια και γράφοντας πηγαίναμε σε τόπους μακρινούς. Μας σβήσαν όλα πια για μας, μες του καιρού το διάβα και βρήκε ο λίπας ο καυτός, τις πόρτες ανοιχτές. Μας πνίγει νέφους λέλαπα και των πολέμων λάβα, οι στίχοι μας μικρίνανε και γίνανε κραυγές. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Λαθουράκη για την παρουσίασή του, τον κύριο Καμπόρ για την πολύ όμορφη εκδήλωση και όλες εσάς που είστε εδώ απόψε. Να πούμε ότι αυτά τα δύο ποίηματα που ακούσαμε είναι ανέκδοτες. Καλή συνέχεια. Ο ποιητής Νίκος Πηγαδριώτης γεννήθηκε το 1954 στο Μαρούσι και μεγάλωσε στην Αθήνα. Φοιτησε στο